Λοιπόν, Ραφίνα, 6 Δεκεμβρίου, 3 η ώρα. Τελειώσαν όλα τα εσωτερικά, χθες με τον Δημήτρη, σήμερα με τον Διονύση. Κουζίνα. Προχωράμε στους διαδρόμους. Αριστερά δεξιά τείχη. Το ραμποτέ που θα βάλουμε και ο πίνακας στη σωστή του θέση. Έχει γίνει αυτός ο σκελετός, αυτός ο σκελετός. Προχωράμε. Πόρτα. Μπαίνουμε στο δωμάτιο αυτό, όπου είναι ο τοίχος της κουζίνας και αυτό. Μπαίνουμε στο δωμάτιο αυτό. Εσωτερικός διαχωριστικός. Ανάμεσα στα δύο αυτά υπνοδωμάτια. Έτοιμος. Το διαχωριστικό του διαδρόμου και η πόρτα. Να ο Διονύσης, μεγάλος βοηθός. Λείπουν τα πάνω κασώματα της πόρτας. Όταν πάρουμε τις πόρτες μπαίνουμε στο δωμάτιο το πίσω. Έτοιμο και αυτό, το βάλαμε έτσι. Από εκεί δεν έχει τελειώσει ακόμη για να αποφασίσουμε πού θα τελειώσει το πατάρι. Μπήκε και αυτό εδώ. Τακ, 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 τακ. Το φοβερό αυτοσχέδιο τραπέζι που έκανε ο Δημήτρης εχθές. Στηρίζεται στο φτερό. Αυτά. Το επόμενο Σαββατοκύριακο ηλεκτρολογικά. Γεια σας. Χαίρετε σε Διονύση. Γεια σας. Ναι, γεια.